Σαν ανθρωπότητα, τι συχαινόμαστε περισσότερο από οτιδήποτε άλλο? Το κύριο Χάρο. Η ρημάδα εθνιτότητά μας πολύ μας ενοχλεί. Προσωπικά δεν θα μπορούσα να φανταστώ τίποτα πιο σαδιστικό από το να είμαι εγκλωβισμένη σε μια αιώνια ύπαρξη. Εδώ φρικάρω που μπορεί να ζήσω άλλα 50 χρόνια. Αλλά γούστα είναι αυτά. Περιορέξεως. Το πρόγραμμα που ακολουθεί είναι κατάλληλο. Απαραίτητη η εγκεφαλική συνένεση. Το λογίδρο που ακολουθεί δεν είναι κατάλληλο για ηλίθιους, παρότι είναι εκείνοι που το χρειάζονται περισσότερο. Ως ηλίθιους ορίζω τους εύθυκτους, τους θρησκόληπτους, τους μισογίνηδες, τους ομοφοβικούς, you get it. Αν και συνήθως όλα αυτά τα ωραία χαρακτηριστικά έχουν μια τάση να συνυπάρχουν σε ένα συγκεκριμένο τύπο ανθρώπου. Εάν είσαι φανατικός υπέρμαχος του political correctness ή ελληνιστή, δεν κάνει να το λες αυτό, και έχεις σε μια ροπή να τα παίρνεις όλα υπερβολικά προσωπικά, καλά δεν θα περάσεις. Να σου υπενθυμίσω μόνο ότι δεν περιστρέφονται όλα γύρω σου. You are not the main character, my dude. Δεν είναι προσωπική επίθεση, είναι κοινωνική κριτική. Είναι η έναρξη ενός διαλόγου. Εάν είσαι ανίκανος να συζητήσεις πολιτισμένα, άλλαξε κανάλι και η στομή επανειδήν. Και αν οι απόψεις μιας τρελής στο ίντερνετ σου κάνουν trigger, ίσως θα έπρεπε να αναρωτηθείς τι πάει λάθος μαζί σου. Anyway, δεν τα έχω με τους ανθρώπους, τα έχω με την ανθρωπότητα. Σε αυτό το βούρκο κολυμπάμε όλοι παρέα. Όλοι υποφέρουμε και όλοι συντηρούμε αυτήν την παραφροσύνη. Για να μην μας πούν δύσκολους, τρελούς, απροσάρμοστους. Εάν αυτό είναι η προσαρμογή, γεια σου. Είμαι απροσάρμοστη. Αλλά αυτό το ξέρεις ήδη. Πολύ θα θέλαμε να ζήσουμε για πάντα. Μιας και το κάνουμε και απίστευτα καλά. Το μίσος μας για το θάνατο είναι πανανθρώπινο και διαχρονικό. Απόδειξη, το έπος του Γκιλγκαμές, το αρχαιότερο σωζόμενο λογοτεχνικό έργο, ιστορικά τοποθετημένο περίπου το 2500 π.Χ. στην περιοχή της Βαβυλωνίας. Η βασική ιστορία περιστρέφεται γύρω από τη σχέση που αναπτύσσεται ανάμεσα στον Γκιλγκαμές, βασιλιά της Ουρούκ, και τον Ενκίντου, έναν ημιάγριο άνθρωπο που εξημερώνεται από τη εισαγήνη μίας ιερόδουλης. Μην τους πουν και γκέι. Spoiler alert, ο Ενκίντου πεθαίνει, φέρνοντας τον ήρωά μας αντιμέτωπο με τη δική του θνητότητα. Αυτός ο ναπής είναι κάπως βαρύ. Παθαίνει λοιπόν μια ωραία υπαρξιακή κρυσούλα. Σε πλήρη άρνηση να αποδεχτεί έτσι απλά τον αναπόφευκτο αφωνισμό του, αποφασίζει πολύ λογικά να αναζητήσει το μυστικό της αθανασίας. Δεν το έχω διαβάσει το βιβλίο, αλλά κάτι μου λέει ότι δεν το βρίσκει και αναγκάζεται ο έρμος να αποδεχθεί το εφήμερο της ύπαρξης, να εκτιμήσει την αξία της ζωής, μπλα μπλα μπλα. Η αθανασία πάντως, κατά πώς φαίνεται, αποτελεί διακαή μας πόθο ψιλοεξαπανέκαθεν, ή τουλάχιστον εδώ και 4.500 χρόνια. Υπήρχε ένα μικρό πρακτικό εμπόδιο, το ρημάδι, το σώμα. Πώς να αγνοήσεις τη μοίρα σου όταν όλοι γύρω σου πάνε και ψοφάνε με το παραμικρό. Προσπαθήσαμε πάντως και προσπαθούμε ακόμα. Αναζητήσαμε ελιξίρια, ξωτικά, νεράιδες, δισκοπότηρα, έναν διάολο
πρόθυμο να του πουλήσουμε τη ψυχή μας, ισμάτιν. Το σώμα εκεί. Αρνείται πεισματικά να συνεργαστεί. Σώνει και ντε να πεθαίνει. Έπρεπε λοιπόν να βρούμε κάτι άλλο. Έτσι επινοήσαμε τη ψυχή. Η ψυχή είναι αθάνατη. Ντα. Δεν δημιουργείται και κυρίως δεν καταστρέφεται. Άρα μπορείς να ζήσεις για πάντα, ακόμα και αν το υλικό σου σώμα γίνει τροφή για τα σκουλίκια. Έλα τυχερέ, πάλι το δικό σου έγινε. Η επινόηση της ψυχής ήταν μάλλον αναπόφευκτη. Δεν υπήρχε τρόπος να αντιταχθούμε στη θνητότητά μας, αν δεν προβαίναμε σε μια διχοτόμηση της ύπαρξής μας. Και για τον Homo sapiens δεν υπάρχει δεν μπορώ. Υπάρχει μόνο δεν θέλω. Ο δεισμός αποδείχτηκε υπερβολικά βολικός. Απαντάει σε όλα, χωρίς παράλληλα να απαντάει σε τίποτα. Αυτό όσο να πεις είναι πολύ χρήσιμο. Έτσι επαναλάβαμε την ιδέα Πολάκης. Έγιναν όλα δειστικά. Τα ταξινομήσαμε ωραία σε δύο πλήρως αντικρουόμενους και ασύμβατους πόλους για να μην μπλεκόμαστε. Καλό ή κακό. Ηθικό ή ανήθικο. Ιερό ή ανίερο. Άγιος ή αμαρτωλός. Πιστός ή βάρβαρος. Αυθεντία ή άσχετος. Υγιής ή άρρωστος. Άντρας ή γυναίκα. Εξυπακούεται πως η ψυχή είναι ο καλός πόλος. Το ιδανικό, η ίδια η πνοή του Θεού μέσα μας. Έτσι έμεινε στο σώμα ο άχαρος ρόλος του κακού, του μιάσματος, του ίδιου του σατανά προσωποποιημένου. Του άξιζε, αν το καλοσκεφτείς. Πώς τολμάει να μας σκοτώνει. Πόλεμο θέλει. Μας ενστάλλαξαν τη γελιοδέστατη πεποίθηση πως το σώμα εξορισμού υπολείπεται της ψυχής, πως είναι κάτι αηδιαστικό και βρώμικο, με παθολογική ροπή στην αμαρτία. Συνεπάγεται αναπόφευκτα πως αν θέλεις να θεωρείσαι ευσεβής άνθρωπος που αξίζει την αιωνιότητα, οφείλεις να υποτάξεις το σώμα σου με κάθε μέσο και πάση θυσία. Να το υποβάλεις σε σκληρές στερήσεις και δοκιμασίες και να το τιμωρήσεις αυστηρά για τα πάθη και τις αδυναμίες του. Να καταπιέσεις κάθε φυσική ροπή. Να ενοχοποιήσεις κάθε βιολογική ανάγκη. Να ξεριζώσεις κάθε ατομική επιθυμία. Το σώμα έγινε ο απόλυτος εχθρός και τον εχθρό τον πολεμάς με νύχια και με δόντια. Όλοι το ξέρουν αυτό. Βασάνισέ το λοιπόν, μάτωσέ το, κατακρεούργησέ το. Μην είσαι φλόρος, βάρα σου λέω, κάνε μετάνοιες, αυτομαστιγώσου, απάγγειλε την Παλαιά Διαθήκη ανάποδα 17,5 φορές, ανέβα με τα γόνατα στα Ιμαλάια, θυσίασε το πρώτο σου παιδί. Κάνε οτιδήποτε προϋποθέτει να μην σηκώνεις το βλέμμα, να κοιτάς πάντα στο χώμα. Και πρόσεχε, κακομοίρη μου, μη σου περάσει από το νου καμιά αφύσικη ιδέα να λυπηθείς αυτό το αηδιαστικό κατασκεύασμα ή αποχαιρέτα το παράδεισο που χάνεις. Δαιμονοποιήσαμε κάθε τι ανθρώπινο, κάθε τι βιολογικό, κάθε υπενθύμηση της τροτότητάς μας και του αναπόφευκτου φινάλε. Λογικό και επόμενο ως ένα βαθμό. Εάν σκεφτόμασταν συνέχεια την ευαλωτότητά μας, θα καταραίαμε. Πήγαμε όμως στο άλλο άκρο. Την είδαμε άτρωτη και αίτητη. Και όποιος ανάμεσά μας φανεί αδύναμος, όποιος μας υπενθυμίσει
το αδιανόητο γίνεται αυτόματα ο απέναντι, ο άλλος. Αν δεχτούμε ότι ήταν απλώς άτυχος, θα έπρεπε να παραδεχτούμε ότι θα μπορούσε να συμβεί στον οποιοδήποτε. Θα μπορούσε να συμβεί σε εμάς, ανεπίτρεπτο. Για να καταρρέει το σώμα του, θα φταίει η ψυχή του. Δεν υπάρχει άλλη εξήγηση. Δεν μπορεί να υπάρξει. Χάρη στο δεισμό και το ξαδερφάκι του, το μονοθεϊσμό, εξισώσαμε αναπόδραστα την ασθένεια με το ηθικό ή ψυχικό έλλειμμα, καθιστώντας μας έτσι υπόλογους σε ένα σωρό αναμάρτητους που είναι πάντα πρόθυμοι να πετάξουν την πρώτη πέτρα. Κάθε παθολογία αντιμετωπίζεται σαν προσωπική αποτυχία. Κάθε αναπηρία σαν θανάσιμο αμάρτημα, προσβολή προς την ίδια την ανθρωπότητα. Μη τυχόν και αρρωστήσεις, μη τυχόν και πονέσεις, μη τυχόν και κουραστείς, μη τυχόν και στερέψουν οι ρημάδες οι αντοχές σου. Πώς τολμάς να είσαι άνθρωπος, αχρήε? Και έτσι και ξεστομίσεις κάτι για τους θεσμούς ή την κοινωνία, ταράζονται όλοι τρομερά και κάνουν λες και τους έβρισες στη μάνα. Σου αρέσει να προκαλείς, δεν σέβεσαι τίποτα, δεν έχεις ούτε ιερό ούτε όσιο, μερικά πράγματα είναι ανέγκυχτα. Πώς τολμάς να αμφισβητείς τη βίβλο? Είναι άλλωστε ο λόγος του Θεού. Ενός πάνσοφου αόρατου δυνάστη, κυριούλη, που δεν έχουμε την παραμικρή ιδέα για το πού αράζει, αλλά γνωρίζουμε με απόλυτη βεβαιότητα ότι μας έπλασε αμαρτωλούς και είναι και υπερβολικά πρόθυμος να μας καταδικάσει στη κόλαση για τις αμαρτίες μας. Εκτός κι αν μετανοήσεις. Τότε εντάξει, κάνε ό,τι θες. Απλά μην ξεχάσεις να έρθεις μέσα στην εβδομάδα, να πάρεις το συγχωροχάρτη και σε ψάχνουμε πάλι. Ναι, φτιάξαμε και Iris. Εάν με έφτιαξε σκάρτη for the fun of it και κάθεται και με κρίνει και από πάνω, κάπου όπα. Δεν κοιτά στα μούτρα σου, λέω εγώ, Κύριε Θεέ μου, who are you to talk? Καρκίνο στα παιδιά, όντως τώρα, αυτή είναι η σοφία σου. Αυτή είναι η ανιδιοτελής αγάπη. Ωραία πρότυπα. Δεν είναι να απορείς που έχουμε daddy issues. Ναι, το είπα. Σε σόκαρα. Τσίλαρε. Ο Θεός δεν πληγώνεται. Εδώ αντέχει να βλέπει παιδιά να βιάζονται και να δολοφονούνται. Εάν εσύ είσαι αυτός που πληγώνεται, you know the drill. Και από πού και ως πού είναι ανέγκυχτα τόσα πράγματα. Τίποτα δεν είναι ανέγκυχτο. Πόσο μάλλον οι θεσμοί και τα συστήματα που δημιούργησαν άνθρωποι. Εκ κατασκευής ελλειπείς άνθρωποι. Όλα μπορούν και πρέπει να τίθενται στο τραπέζι. Όλα μπορούμε να τα κρίνουμε, να τα αμφισβητούμε και να τα απορρίψουμε. Δεν με νοιάζει τι λέει η βίβλος, δεν με νοιάζει τι λένε οι αυθεντίες. Κανένας δεν τα ξέρει όλα και κανένας δεν έχει το αλάθητο. Ούτε οι γονείς, ούτε ο δάσκαλος, ούτε ο πρίτανης του Πολυτεχνείου, ούτε ο πρόεδρος της Δημοκρατίας, ούτε ο αρχιεπίσκοπος. Κανένας. Και όσοι θίγονται από αυτή τη δήλωση είναι μέρος του προβλήματος. Η πίστη είναι αρχαίγονη.
η ανάγκη μας να πιστέψουμε σε κάτι ανώτερο είναι πολύ ανθρώπινη και πλήρως κατανοητή. Προσπαθούμε απλώς να δώσουμε κάποιο νόημα σε αυτό το ανηλαίες φιάσκο και δεν μπορείς να μας κατηγορήσεις γι' αυτό. Η οργανωμένη θρησκεία είναι εργαλείο χειραγώγησης, ομολογουμένως εξωφρενικά αποτελεσματικό. Η σωτηρία της ψυχής σου είναι το τελευταίο που την ενδιαφέρει, δεν υπάρχει καν στη λίστα. Το μίσος προς το σώμα δεν προέκυψε τυχαία, είναι η σπουδαιότερη επινόηση του δυνάστη. Σε κρατάει ανίσχυρο, αποπροσανατολισμένο, σε διαρκή πόλεμο με τον εαυτό σου και με τους άλλους. Η στρατηγική είναι πολύ απλή. Ρώτα τους ανθρώπους τι θέλουν, πείσε τους ότι μόνο εσύ μπορείς να τους το δώσεις, αλλά μόνο εάν και εφόσον σου αποδείξουν πρώτα ότι αξίζουν μία θέση ανάμεσα στους εκλεκτούς. Δεν δεχόμαστε όποιον να είναι εδώ, Κυριέ μου. Έπειτα ζήτησέ τους να σου τετραγωνίσουν το κύκλο. And just like that, έχεις στα χέρια σου μία πολύ προσοδοφόρα θα πω, επιχείρηση με εκατομμύρια υπαλλήλους που σε πληρώνουν αδρά για να δουλεύουν για σένα. Το να αγνοούμε την πολιτική διάσταση της θρησκείας είναι βλακώδες και εξαιρετικά επικίνδυνο. Θεοποιήσαμε την ευφυΐα μας, αλλά αυτές δεν είναι οι πράξεις ενός λογικού πλάσματος. Είναι οι πράξεις ενός όντως παραλυμένου από τη σκέψη του αφανισμού του. Ενός ζώου σε πλήρη άρνηση που θα κάνει το παν για να κρατήσει την επίγνωση μακριά. Ενός πλάσματος τόσο αλόκοτου που απεχθάνεται την ίδια του την ελευθερία και αυτενέργεια και τρέχει οικειοθελώς στους δυνάστες για να του πούνε πώς να ζήσει. Μας έχουν με το μαστίγιο και κάποια στιγμή μας το δίνουν και εμείς συνεχίζουμε μηχανικά το έργο τους και αυτομαστιγωνόμαστε πρόθυμα και χωρίς ερωτήσεις. Και όποιον πάει να διαφωνήσει, πέφτουμε να τον φάμε, γιατί μας θυμίζει ότι εμείς δεν κάνουμε τίποτα. Ότι έχουμε παραιτηθεί. Ότι δεχόμαστε τις ασυναρτησίες ως θέσφατο. Ότι μπορεί και να μας την έφεραν. Έχουμε φτιάξει έναν κόσμο διαχωρισμένο σε θύτες και θύματα, εξουσιαστές και εξουσιαζόμενους, όχι ανθρώπινα πλάσματα που συνυπάρχουν. Η ευαισθησία και η ενσυναίσθηση είναι ψυχασθένειες, η ειλικρίνεια είναι το μεγαλύτερο παράπτωμα, η ηθική είναι εμπόδιο, τα όρια ανυπακοή, τρέλα, ιστερίες. Κοιτάμε πώς θα τη φέρουμε ο ένας στον άλλον. Δεν πειράζει που δεν έχω να φάω, αρκεί ο γείτονάς μου να έχει λιγότερα. Καθόμαστε και σκοτωνόμαστε για ψίχουλα και έχουμε γεμίσει δισεκατομμυριούχους. Και πανηγυρίζουμε κιόλας που κατάφεραν και μπήκανε στη λίστα του Forbes. Ρε πάτε καλά ρε. Πάμε καλά. Τι έχουμε γίνει. Αυτό ήμασταν πάντα. Είμαστε πιο μορφωμένοι από ποτέ, αλλά είμαστε ακαλλιέργητοι. Έχουμε 3 πτυχία ο καθένας και δεν έχουμε παιδεία. Μιλάμε τόσες γλώσσες και η αγαπημένη μας είναι αυτή του μίσους.
Καθόμαστε και τσακωνόμαστε για το αν μπορούν να παντρευτούν συνενούντες ενήλικες και αφήνουμε τους παιδεραστές να αλωνίζουν ελεύθεροι. Στη καλύτερη, στη χειρότερη, τους προστατεύουμε και από πάνω. Ειδικά αν είναι τίποτα άνθρωποι του Θεού ή φίρμες του θεάτρου. Λεφτά να έχεις, να αγοράζεις συγχωροχάρτια και όλα good. Οι προτεραιότητές μας είναι λάθος. Η φιλοσοφία μας είναι λάθος. Είναι όλα ένα κολοσιαίο λάθος. Είμαστε το μεγαλύτερο σφάλμα της φύσης. Δεν εκτιμάμε τίποτα, δεν σεβόμαστε τίποτα, όλα μας ανήκουν και όλα τα καταχρώμαστε. Το σύμπαν φτιάχτηκε για να κόβουμε βόλτες, τα ζώα για να τα κάνουμε τσάντες, ολόκληρη η πλάση δημιουργήθηκε και υπάρχει για να ικανοποιεί τα καπρίτσια μας. Είμαστε εξάλλου το κέντρο του γαλαξία. Κακόμοιρα, σαπιενσάκια, δεν είμαστε καν το κέντρο της ύπαρξής μας και βαφκαλιζόμαστε κιόλας για τη σπουδαιότητά μας. Δεν δημιουργούμε τίποτα. Απλώς χαλάμε όσα βρήκαμε. Πιάνουμε χρυσάφι και το μετατρέπουμε σε σκατά. Ούτε καν σκατά δηλαδή, γιατί έχουν μια κάποια χρησιμότητα. Το άγγιγμά μας είναι το αντίθετο του μύδα. Ό,τι ακουμπήσουμε, το μετατρέπουμε σε σκουπίδια. Και από αυτά κιόλας, που δεν ανακυκλώνονται και καταλήγουν στις χωματερές του τρίτου κόσμου για να μας τυχιώνουν for generations to come. Ξέρουμε πολύ καλά ότι δεν ωφελούμαστε, αλλά συνεχίζουμε το παιχνίδι, γιατί είμαστε ανίκανοι, έστω και να φανταστούμε κάτι άλλο. Η φαντασία μας έχει πεθάνει. Και αν αυτή η δήλωση σου ακούγεται γελία, ξανασκέψου το. Η ικανότητα να βλέπουμε κάτι που δεν υπάρχει και να συνασπιζόμαστε για να το δημιουργήσουμε, είναι αυτό που μας ξεχώρισε από τα υπόλοιπα ζώα. Η φαντασία μας έσπρωξε στην εξερεύνηση, η φαντασία δημιούργησε τη γλώσσα, τη γραφή, τη ζωγραφική, τον κινηματογράφο, τα ταξίδια στο σύμπαν, τα πάντα, όλα. Είναι το ίδιο το νόημα. Χωρίς εκείνη είμαστε ένα τίποτα. Δεν έχουμε σκοπό, απλώς περιφερόμαστε. Η ελπίδα πεθαίνει όταν πεθάνει η φαντασία. Για εμένα αυτό είναι η ψυχική ασθένεια, αυτό είναι το κενό, αυτό είναι η άβυσσος, η κόλαση επί γης. Όλες οι ιστορίες ήταν πίσω μου. Η ζωή μου είχε ήδη τελειώσει. Το μέλλον είχε χαθεί από το προσωπικό μου λεξικό. Είχα υιοθετήσει μία μυρολατρική απάθεια και όπως συνειδητοποίησα, το συναίσθημα αυτό δεν είναι καθόλου σπάνιο. Ίσως να είναι και το πιο κοινό συναίσθημα της εποχής μας. Μας είπαν άλλωστε ότι αυτό είναι ζωή, ότι αυτό μπορεί να είναι. Λοιπόν όχι, δεν το δέχομαι. Δεν είναι αυτό η ζωή. Δεν είναι καν ζωή. Μπορούμε και καλύτερα. Αξίζουμε καλύτερα. Ψήσου για λίγο να τολμήσουμε να φανταστούμε κάτι άλλο, πιο υγιές, πιο δημιουργικό, πιο συμβιωτικό. Και αν δεν το πετύχουμε, τι είχαμε, τι χάσαμε. Η απελπισία είναι σαν το μαλάκα γκόμενο. Πάντα εκεί. Πάντα πρόθυμη να σου το βάλει. Οι ηλίθιοι κάνουν φασαρία. Οι υπόλοιποι σιωπούν, τα προβλήματα διαιωνίζονται.
βλέπουμε τα story μας, βάζουμε hashtag MeToo και καμιά σημαία της Παλαιστίνης για να ησυχάσουμε για λίγο τις τύψεις μας και ξεμπερδέψαμε. Ό,τι μπορούσαμε να κάνουμε, το κάναμε. Στιβαζόμαστε σε άβολα στασίδια και σκορπάμε προσευχές στον αέρα, αλλά είμαστε μόνο λόγια. Οι ίδιες συζητήσεις ξανά και ξανά, τα ίδια εγκλήματα, οι ίδιες γελοιότητες. Δεν λύνουμε τίποτα, όχι επειδή δεν μπορούμε, αλλά επειδή δεν θέλουμε. Θα έπρεπε να παραδεχτούμε ότι δεν έχουμε ιδέα τι μας γίνεται, ότι τα έχουμε κάνει όλα σκατά και πρέπει να κάτσουμε και να τα φτιάξουμε από την αρχή. Who has time for that? Μας έπεισαν ότι δεν έχουμε δύναμη, ότι το σύστημα δεν αλλάζει. Εμείς είμαστε το σύστημα. Εμείς το δημιουργήσαμε και εμείς το λειτουργούμε. Δεν είναι η βαρύτητα, το αφήνουμε να μας ισοπεδώνει. Οι αποφάσεις παίρνονται είτε συμμετέχεις είτε όχι. Δεν θα ήταν προτιμότερο να συμμετέχεις? Δεν σε ενοχλεί να σε αντιμετωπίζουν σαν τη τσίχλα στο παπούτσι τους? Δεν συχάθηκες να φυλάς τα ιδιαστικά τους χέρια? Για όνομα του ντόστο, πού είναι η αξιοπρέπειά σου? Εάν σου αρέσει να τους πληρώνεις για να σου κάνουν γλυκό έρωτα ασάλιωτα, πάσου. Τι να πω. Οι απόψεις μας δεν είναι γραμμένες στη πέτρα. Δεν θα έπρεπε να είναι. Οι ιδεολογίες μας υπάρχουν για να εξυπηρετούν τη ζωή μας. Όχι η ζωή μας για να εξυπηρετεί τις ιδεολογίες μας. Μαγικές λύσεις δεν υπάρχουν. Όσο είμαστε βλάκες, θα μας κοροϊδεύουν. Όσο κοιμόμαστε όρθιοι, θα μας κλέβουν. Το καλό είναι ότι αν κάνεις αρκετό θόρυβο, αυτός που κοιμάται θα ξυπνήσει. Το κακό είναι ότι όσο θόρυβο και αν κάνεις, δεν θα μπορέσεις ποτέ να ξυπνήσεις εκείνον που παριστάνει ότι κοιμάται. Εγώ ξύπνησα σαπιενσάκι. Εσύ, τι σκέφτεσαι να κάνεις? Σκέφτεσαι? Είναι λάθος. Λοιπόν. Μπλα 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 γάμο του σπίτι σου. Πού είσαι αγαπήτια μου? Φύζα. Φύζα. Φύζα ρε. Ευχαριστώ. Πού είσαι?